Στη συνδρομή του Δημοτικού Συμβουλίου Καβάλας, προκειμένου να εκδοθεί κοινή υπουργική απόφαση από τους Υπουργούς Ναυτιλίας και Αθλητισμού και η οποία θα εξαιρεί τα ναυτοαθλητικά σωματεία από την υποχρέωση να λάβουν μέρος σε πλειοδοτικό διαγωνισμό και την παράταση της μίσωσης των ακινήτων τους, ζήτησαν οι πρόεδροι του Ναυτικού Ομίλου Καβάλας αλλά και του Ομίλου Θαλασσίων Αθλημάτων Καβάλας κατά τη συνεδρίαση του σώματος το απόγευμα της Πέμπτης. Όπως εξήγησαν, τα μισθωτήρια συμβόλαια λήγουν το Δεκέμβριο 2018 και ήταν διάρκειας 15 ετών από τη σύσταση του οργανισμού Λιμένος Καβάλας. Για το θέμα πρέπει να συνενέσει και το ΤΑΙΠΕΔ, το οποίο είναι ο διαχειριστής όλων των λιμένων της χώρας. Το Ταμείο δεν διαφωνεί, ωστόσο το νομικό πλαίσιο είναι τέτοιο που υποχρεώνει τη διεξαγωγή διαγωνισμού με την κατάθεση προσφορών. Ενώ έγιναν συναντήσεις και με τον Υπουργό, το οποίο βέβαια μετά τον ανασχηματισμό έφυγε, είναι σύμφωνος κάποιος Γενικός Γραμματέας Λιμένων, κ. Λαφρίδης, ο οποίος όμως τελευταία δεν σηκώνει το τηλέφωνο, δεν. Δηλαδή το πάει λίγο πίσω όλο και θα χρειάζεται μια όφληση, θα λέω έτσι τα πράγματα με το όνομά τους, και από εσάς και από τους φορείς, από όσους έχω μιλήσει και έχω συναντήσει, δεν είναι κάποιος, δεν διαφωνεί από το αίτημά μας, είναι εύλογο, πρέπει όμως να λυθεί η πυγκαρτιογραφία ελληνική και να προχωρήσει σύντομα, γιατί τα μισθωτήρια συμβόλαια λίγο το Δεκέμβριο. Όταν οι άνθρωποι πρέπει να εφαρμόσουν ένα κανονισμό, ένα νόμο, θα πρέπει να τον εφαρμόσουν. Αλλιώς θα έχουν και οι ίδιοι κυρώσεις από νομικές. Αν λοιπόν ξεκλειδώσει με τους υπουργούς κάτω, που έχει φτάσει το θέμα στους υπουργούς και το βλέπουν θετικά και αυτοί, προσπαθούν να βρουν μια δικλίδα, ας πούμε, να το ξεκλειδώσουν το θέμα, έτσι ώστε να δοθεί και η άδεια στον οργανισμό Λιμένος να μην πάμε σε τριετή διαγωνισμό, να πάμε σε 15ετή ανανέωση που ζητάμε εμείς για να μπορούμε να λειτουργούμε σωστά σαν ομάδες. Γιατί κακά τα ψέματα, οι ομάδες έχουμε ένα έσοδο από τα μαγαζιά που νοικιάζουμε ακριβώς από κάτω από τον κάθε όμιλο. Αυτό δεν είναι, επειδή οι όμιλοι αυτοί είναι ανταποδοτικού χαρακτήρα, το ενίκιο που παίρνουμε το επιδοτούμε πάλι στους προπονητές, πληρώνουμε μισθούς. Οπότε ένας άνθρωπος που θέλει να έρθει να γράψει το παιδί του και να μάθει κολύμπι, αντί να του πούμε εμείς το μήνα πρέπει να πληρώνεις 50 ευρώ, του λέμε θα πληρώσεις 20. Γιατί κάποια έξοδα καλύπτονται από αυτό το ενίκιο. Υπήρξε μία απόφαση και μία παραχώρηση του οργανισμού Λιμένος που ήταν αθλητικά σωματεία πριν από 15 χρόνια. Οι παραχωρήσεις αυτές λήγουν το Δεκέμβριο του 2018, από εκεί και πέρα ο οργανισμός οφείλει και έτσι λειτουργεί πάντα να εφαρμόσει την νομοθεσία. Σύμφωνα με την νομοθεσία λοιπόν ο οργανισμός πρέπει να προχωρήσει σε δημόσιο πλειοδοτικό διαγωνισμό και αυτό προτίθεται να κάνει διότι δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Εμείς προσπαθούμε, έχουμε κάνει και ανάλογες συζητήσεις και με τα ναυτιλιακά σωματεία και με το Υπουργείο και με το ΤΑΙΠΕΔ, το ίδιο πράξανε και τα ναυτιλιακά σωματεία, να βρεθεί μία λύση ώστε να βοηθήσουμε στην επιβίωση των δύο ναυτιλιακών σωματείων. Είναι ξεκάθαρη η στάση μας, θέλουμε να βοηθήσουμε, αλλά όπως είπα και πριν υπάρχει ένα τέτοιο νομοθετικό πλαίσιο το οποίο δεν μας δίνει περιθώριο να πράξουμε κάτι διαφορετικό όσον αφορά την παραχώρηση των κτηρίων. Μπορεί να υπάρξουν κάποια άλλα θέματα που είναι προς συζήτηση, όχι όμως το συγκεκριμένο για την παραχώρηση των κτηρίων. Ωστόσο, γνωρίζω ότι τα ναυτιλιακά σωματεία προσπαθούν για μία νομοθετική πρωτοβουλία, μία νομοθετική ρύθμιση. Η Δήμαρχος Καβάλας Δήμητρα Τσανάκα έκανε γνωστό πως θα κατατεθεί ψήφισμα προς το αρμόδιο Υπουργείο με τη συνδρομή της Δημοφέλεια. Καθόλου μη τα υποθέτεται, γιατί όλη η χερσαία ζώνη του Λιμένα σε εκείνη την περιοχή έχει πάει στο υπερταμείο. Να το ξέρετε, υποθέτω. Αμφιβάλλω αν ακόμη και η περιουσία του ΟΛΚ, όλοι μαζί στο υπερταμείο. Το να πάρουμε εμείς μια απόφαση και να στηρίξουμε, το θεωρώ τουλάχιστον δίκαιο, έτσι. Γιατί όλοι που είμαστε εδώ στο Δήμο Καβάλας γνωρίζουμε την ιστορία
των δύο ναυταθλητικών σωματείων και ξέρουμε πολύ καλά πόσο δίκιο έχετε και τι προσφέρετε στον αθλητισμό της πόλης.